Έχω καμινή στάθμη και μπορεί να έρθει και η γραμμή δική μας. Γιατί είναι πολύ καμινή γραμμή. Πολύ καμινή ταχύτητα στη γραμμή μας. Ωραία, ωραία. Ακούμε καλύτερα τώρα. Ωραία, ωραία, ωραία. Η διαβίωση της όμως ήταν ομαλή και μάλιστα πολύ λιμνή πρόσφαρα τις υπηρεσίες τους στα στρατεύματα κάνοντας διάφορες δουλειές. Τέλος, όσοι από τους στρατιώτες έχησαν στα τραύματά τους, χάθηκαν στα νεκροταφεία του Μούδου και του Κοκκιανού. Συνολικά είναι χαμένοι 230 Αυστραλίκοι ναζιστικοί στρατιώτες. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα κάποιοι μαθητές θα μιλήσουν για την εμπειρία τους από αυτή τη συμμετοχή. Γεια σας και από μένα. Είμαι ο Νίκος Τατζάνης και από τη συμμετοχή μου σε αυτό το project μου άρεσε η δουλειά που κάναμε στην αίθουσα της πληροφορικής. Δηλαδή, χωριστήκαμε σε ομάδες, ψάξαμε πληροφορίες στο ίντερνετ σχετικά με τη Λίζο στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μετά δημιουργήσαμε ένα ηλεκτρονικό χάρτη και σχεδιάσαμε πάνω από την πορεία των οποίων
από το Αλμπάνι της Αυστραλίας, το Άλμπαν της Αυστραλίας μέχρι τη Λίμνη. Γεια σας και από μένα, είμαι ο Χανάσης Ματσάρης και από τη συμμετοχή μου ευχαριστήθηκα περισσότερο τη μελέτη των τονικών πηγών που κρατούσαμε σημειώσεις και σημειώναμε τι μας άρεσε πιο πολύ από τα κείμενα και στο τέλος θα δέσαμε όλα τα κομμάτια της ιστορίας σαν ένα παιχνίδι πάλι. Είμαι ο Θοδωρής της Παλάς και από όλη αυτό που κάναμε το πρόγραμμα μου άρεσε ότι έμαθα να δουλεύω κομματικά, να συγκεντρώνομαι και στο τέλος να χαίρομαι να βλέπω αυτό που δημιουργήσαμε όλοι μαζί. Γεια σας, μορφάς της Κομισιόν του Πανηγόρου του Σιτιού μου, βλέπω τη λύση του παιδιού στην περιοχή που στρατοπέδωσαν οι άντρες. Μέσα από το πρόγραμμα έμαθα την ιστορία της περιοχής μου που αφορά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ναι, ωραία. Ευχαριστούμε. Και τελευταίος ο Βασίλης. Γεια σας, είμαι ο Βασίλης Λασκαρίδης. Εμένα αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ ήταν που δουλέψαμε όλοι μαζί πάνω σε ένα θέμα που αποτελεί μέρος της κοινής μας ιστορίας και ότι ανακάλυψα μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, Αυστραλία και Λιμνή εκτιμούμε ο ένας τον άλλον και αυτό συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Μας ακούτε? Μπορούμε να κάνουμε τις συστάσεις, έχουμε τελειώσει να τις παρουσιάσουμε τα δυο. Να κάνουμε τις συστάσεις εδώ των καλεσμένων. Αν μας ακούτε, κυρία Στεφάνου, μας ακούτε? Εντάξει. Δίπλα μου κάθεται η κυρία Πρέσβης. Θέλετε να πείτε? Χαίρετε, χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη σε όλους. Θα ήθελα να συγχαρώ τα παιδιά και των δύο σχολείων και τους καθηγητές τους. Ήταν πραγματικά μια πολύ συγκινητική εμπειρία για όλους μας εδώ και μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία για να μπορέσουν να θυμούνται και να έχουν μέσα τους και οι νέες γενιές τα πολύ σημαντικά μηνύματα από εκείνη την περιοχή. Συγχαρητήρια και στα δύο σχολεία και σε όλα τα παιδιά. Λοιπόν, η κυρία Μοντέλη είναι Περιφερειακή Διευθύντρια Εκπαίδευσης Πολιτικού και ήρθε από την Μυτιλήνη για αυτή την παρουσίαση. Ο κύριος αμυντικός απόρριτος της Πρεσβείας της Αυστραλίας, ο σύζυγος της κυρίας Μπλούμφιλντ. Γεια σας. Γεια σας. Η κυρία Καψάνη είναι υπεύθυνη της Πρεσβείας. Ο κύριος Παρελτζής, περιφερειακός σύμβουλος και ο κύριος Ρόκος είναι διευθυντής του Γυμνασίου Μύρινας. Πίσω μας στέκονται τρεις εκπαιδευτικοί του Γυμνασίου Λιβαδοφορείου. Ναι, οπωσδήποτε. Γεια σας, Χριστός Ανέστη. Που είμαι μαζί σας σε αυτή την πολύ ωραία εκδήλωση. Συγχαρητήρια σε όλους εκείνους επισήμους, τα σχολεία πάνω απ' όλα, τους μαθητές, οι οποίοι οργάνωσαν αυτή την θαυμάσια εκδήλωση και την εκτέλεσαν με τον καλύτερο τρόπο. Θα έλεγα ο τίτλος της εκδήλωσης θα ήταν 3-4 λέξεις, Άνζακ και ιστορία και έρευνα και πληροφορική. Νομίζω ότι
του κ. Στυλιανού και την συγκίνηση όλων μας για το γεγονός ότι επιλέξατε σε αυτό το σχολείο που ανήκετε να ερευνήσετε μια πτυχή